Και ας πάμε, κυρίες και κύριοι, σε κάτι ακόμα πιο ενδιαφέρον. Εκτός το ότι μπορούμε να δώσουμε τιμές σε κάποια μεταβλητή, αυτό που έχει μεγάλη αξία στα προγράμματα υπολογιστικής άλγεβρας είναι ότι μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ομαδοποιημένες κάποιες τιμές μέσα σε λίστες. Γράφοντας δηλαδή μια παράσταση όπως είναι τούτη εδώ, το Χ παίρνει τις τιμές 10, 15, 30 και 22. Με λίγα λόγια, το Χ είναι μια συλλογή από τιμές, όχι μια τιμή μόνη της, εντάξει, η οποία αναλύεται σε 4 άλλες τιμές. Αυτό που θέλω να προσέξετε για το συμβολισμό είναι ότι αυτό που ονομάζουμε λίστα είναι τιμές οι οποίες περικλείονται μέσα σε αγγείλες, σε τετράγωνα δηλαδή, όχι στις άγκιστρα, που είναι πολύ διαφορετικό πράγμα. Ωραία. Και στη συνέχεια, οι τιμές αυτές να έχετε υπόψη ότι χωρίζονται μεταξύ τους με κόμματα. Αυτό είναι μία λίστα τιμών. Οι τιμές που δίνουμε σε μία μεταβλητή σαν λίστα μπορεί να είναι ομοιογενείς, όπως είναι εδώ στο πρώτο παράδειγμα, όπου έχουμε ας πούμε αριθμητικές τιμές, μπορεί να είναι μη ομοιογενείς τιμές, δηλαδή να μην είναι όλες παρόμοιες μεταξύ τους, όπως εδώ βλέπετε έχουμε το 10, το 15, αλλά ο τρίτος όρος έχει τη λέξη Αθήνα. Αν είναι κάτι λεκτικό, κυρίες και κύριοι, πρέπει να περικλειστεί μέσα σε άγκιστρα. Απλά να σας το ξαναλέω ότι αυτές οι λίστες δεν είναι ανάγκη να έχουν ομοειδή δεδομένα. Μπορεί να έχουν ετερογενή. Εντάξει. Όπως επίσης, άλλο χρήσιμο παράδειγμα είναι τούτο εδώ, όπου μία λίστα, ένα στοιχείο μάλλον μιας λίστας, μπορεί να είναι μια άλλη λίστα. Εδώ έχουμε το Χ, το οποίο έχει 4 τιμές, προσέξτε. Το Χ έχει 4 τιμές. 1, 2, 3, 4. Αυτές οι 4 τιμές χωρίζονται μεταξύ τους με 3 κόμματα. 1, 2, 3. Αυτό είναι που ονομάζουμε λίστα 4 τιμών. Αλλά, σε αυτό το συγκεκριμένο παράδειγμα, μία από τις τιμές της λίστας, τούτη εδώ, είναι μια άλλη λίστα. Επομένως, το δεύτερο στοιχείο της λίστας του Χ έχει 3 τιμές, είναι και αυτό λίστα με 3 τιμές, την πρώτη, τη δεύτερη και την τρίτη. Κρατήστε λίγο αυτό εδώ πέρα στο μυαλό σας, γιατί θα το χρειαστούμε, κυρίες και κύριοι. Με τις λίστες μπορούμε να κάνουμε αλγεβρικές παραστάσεις, ακριβώς όπως μπορούμε να κάνουμε με απλούς αριθμούς. Για παράδειγμα εδώ, κοιτάξτε λίγο τούτο εδώ το παράδειγμα, μπορούμε να προσθέσουμε έναν αριθμό σε μια λίστα. Να μην πάμε, οπότε το 5 θα γίνει 6, το 16 θα γίνει 17, το 30 θα γίνει 31, το 100 θα γίνει 101 και ούτω καθεξής. Λοιπόν, το να πολλαπλασιάσουμε με το 2, όπως κάνουμε εδώ, όπου το 5 έγινε 30, το 16 32, το 30 έγινε 60 και το 100 έγινε 200. Ή ακόμα να εφαρμόσουμε μια συνάρτηση όπως είναι η τετραγωνική ρίζα. Και βλέπετε εδώ ότι εκεί όπου μπορεί να αναλυθεί το ακέραιο αριθμό, έχουμε ακέραιο αποτέλεσμα όπως είναι για παράδειγμα στο 4 που είναι η ρίζα του 16, παίρνουμε το 4, ενώ εδώ μας δίνει το σύμβολο της ρίζας. Βλέπετε και εδώ δεν παίρνουμε τις δεκαδικές τιμές, παίρνουμε το σύμβολο της ρίζας και όχι την αριθμητική προσέγγιση μέχρι κάποιο δεκαδικό ψηφίο όπως έχουμε δει πριν, εντάξει. Να το δούμε αυτό λίγο στο παράδειγμα εδώ. Είπαμε ότι έχουμε τις τιμές 5, 16, 30 και 100. Να το. Για κοιτάξτε λίγο. Όπως είπαμε και πριν με τις παρενθέσεις, σας θυμίζω ότι και εδώ όταν ανοίγουμε μία αγγείλη, αυτομάτως το πρόγραμμα την κλείνει. Το ξανακάνω. Προσέξτε λίγο, δεν είμαι τόσο γρήγορος, εντάξει, απλά. Το πρόγραμμα είναι αυτό που με το πάτημα του πλήκτρου ανοίγματος αγγείλης θα σας δώσει και την αντίστοιχη κλειστή. Λοιπόν, να θυμηθώ λίγο τις τιμές γιατί τις ξεχάσαμε. 5, 16, 30 και 100. Λοιπόν, 5, 16, 30, 100. Ο κενός χαρακτήρας που πληκτρολογώ ανάμεσα στο κόμμα και στην έναρξη της επόμενης τιμής, κυρίες και κύριοι, είναι προαιρετικός. Το χρησιμοποιούμε για να ξέρετε, μόνο και μόνο για να είναι πιο εύληπτη η γραφή στο μάτι, για τον υπολογιστή δεν παίζει κανένα ρόλο. Εγώ ακολουθώ αυτό που κάνουν και πολλοί άλλοι στον υπόλοιπο κόσμο, ότι προσπαθώ να αφήνω όσο περισσότερο κενό χώρο μπορώ, εντάξει, για να διαβάζω ένα πρόγραμμα που έχω γράψει, να το διαβάζω εκ των υστέρων πιο εύκολα, αλλά δεν είναι ανάγκη να το κάνετε. Αν δώσουμε λοιπόν control enter, θα πάρουμε αυτήν εδώ τη τιμή. Αυτό εδώ το αποτέλεσμα. Λοιπόν, τι μπορούμε να κάνουμε με το Χ, λοιπόν. Να προσθέσουμε τη μονάδα. Οπότε αυτή η μονάδα, όπως καταλαβαίνετε, έχει προσθεθεί σε όλα τα στοιχεία της λίστας, όχι μόνο σε μία λίστα. Μπορούμε, για παράδειγμα, να κάνουμε κάποια άλλη αλγεβρική παράσταση, να πολλαπλασιάσουμε τα στοιχεία της λίστας με κάποιον σταθερό όρο. Ή, για παράδειγμα, μπορείτε, κυρίες και κύριοι, να εφαρμόσετε την τετραγωνική ρίζα που είχαμε δει πριν και να γράψετε το SQRT του Χ και να πάρετε σαν αποτέλεσμα τούτη εδώ την παράσταση, που είναι η ρίζα του 5, το 4, η ρίζα του 30 κτλ. Μια μικρή υπενθύμηση, αν εδώ θέλετε το αριθμητικό της αποτέλεσμα, είναι τούτο εδώ.
Αυτός ο πρώτος αριθμός είναι η προσέγγιση της ρίζας του 5. Αυτό βλέπετε ότι τώρα πια είναι 4.0, που σημαίνει ότι μας το δίνει σαν δεκαδικό νούμερο την ρίζα του 16 και ούτω καθεξής. Ωραία. Κάτι άλλο, όχι προς το παρόν. Λοιπόν, πάμε. Αρκετά διαφορετικά, κυρίες και κύριοι, από τις λίστες είναι τα σύνολα αριθμών, ή γενικά σύνολα στοιχείων που μπορούμε να έχουμε. Να σας θυμίσω ότι, πρώτον, στο Μαξίμα η εντολή για να δηλώσουμε κάτι ως σύνολο, μάλλον η συνάρτηση για να δηλώσουμε κάτι ως σύνολο, είναι η συνάρτηση set, τούτη εδώ. Και όχι απλώς ανοίγοντας ή κλείνοντας μια παρένθεση, ένα άγκιστρο, μια αγγύλη και ούτω καθεξής. Η συνάρτηση set όμως επεξεργάζεται τα ορίσματά της, κυρίες και κύριοι, ως σύνολα με τη μαθηματική τους έννοια. Όπως και για παράδειγμα, ξέρετε πολύ καλά ότι ένα σύνολο που βεβαίως μπορεί να έχει τους αριθμούς 1, 2 και 3. Σας θυμίζω ότι τα σύνολα στα μαθηματικά τα συμβολίζουμε με άγκιστρα, όπως τα βλέπετε εδώ. Αλλά εδώ που έχω δώσει 1, 2, 3, 4 ορίσματα στην συνάρτηση set, το αποτέλεσμα δεν είναι πια πόσο. 4 στοιχεία, αλλά 3. Παρατηρήστε ότι έχω δώσει 2 φορές το 3, αλλά στο αποτέλεσμα υπάρχει μόνο μία φορά. Αυτό, κυρίες και κύριοι, είναι η εφαρμογή αυτού του πράγματος που ξέρουμε από τα μαθηματικά, ότι κάθε σύνολο, τα στοιχεία ενός συνόλου είναι μοναδικά μεταξύ τους. Δεν μπορεί δηλαδή ένα σύνολο να έχει 2 φορές το 3. Προσέξτε, μία λίστα τιμών μπορεί να έχει 2 φορές το 3. Ένα σύνολο τιμών δεν μπορεί να έχει 2 φορές το 3. Εντάξει. Λοιπόν, στη συνέχεια, κυρίες και κύριοι, ένα σύνολο μπορεί να αποτελείται από λίστες. Το ότι ένα σύνολο δεν είναι λίστα δεν σημαίνει ότι τα στοιχεία του συνόλου δεν μπορούν να είναι λίστες. Είναι άλλο το ένα και άλλο το άλλο. Παραδείγματα. Για κοιτάξτε λίγο. Ας πάμε πάλι εδώ. Ωραία. Είχαμε ορίσει πριν το χ σαν λίστα, αν θυμάστε. Εντάξει. Θα συνεχίσουμε ως εξής. Δώστε εδώ το χ να είναι, ας πούμε, το 1, 2, 3. Control και Enter. Τώρα πια δεν παίρνουμε όπως πριν. Θυμάστε που είχαμε πάρει τούτο εδώ. Με τις αγγύλες. Τώρα πια είναι άγκιστρα. Ο συμβολισμός δεν είναι τυχαίος. Εντάξει, και αναπαριστά με κάποιο τρόπο, αν θέλετε, το μαθηματικό συμβολισμό. Αν εδώ, κυρίες και κύριοι, γράψω από κάτω το χ. Συγγνώμη λίγο. Ας καλέσουμε τη συνάρτηση set 1,2,3 και άλλη φορά το 3. Ωραία. Δεν θα γίνει αυτό που γίνεται με τη λίστα, που μπορούμε να βάλουμε 2 και 3 και 4 φορές το ίδιο πράγμα. Εδώ μπορούμε να το κάνουμε έτσι. Για παράδειγμα, κοιτάξτε λίγο. Αν θα πάω εδώ που είχαμε ορίσει τη λίστα, αυτό εδώ μπορεί να είναι πάλι 30. Να έχουμε το 5, το 16, το 30 και το 30. Να, ορίστε. Κατανοητό. Με λίγα λόγια, ναι, μπορούμε να βάλουμε σε μία λίστα 2 και 3 και 4 και 5 φορές το ίδιο στοιχείο. Δεν παίζει κανένα ρόλο. Το πρώτο στοιχείο της λίστας είναι το 5, το δεύτερο είναι το 16, το τρίτο το 3, το τέταρτο, συγγνώμη, το 30, το τέταρτο το 30. Δεν συμβαίνει το ίδιο με εδώ, με τα σύνολα. Τα στοιχεία του συνόλου είναι μοναδικά, οπότε η συνάρτηση set θα αφαιρέσει τα διπλότυπα στοιχεία. Όπως επίσης, πάμε λίγο πάλι παρακάτω. Έχετε υπόψη σας, κυρίες και κύριοι, ότι οι πράξεις που κάνουμε με τα σύνολα δεν είναι πια οι αλγεβρικές πράξεις που κάνουμε με τις λίστες. Δεν έχει νόημα, για παράδειγμα, να προσθέσουμε την τιμή 1 στα στοιχεία ενός συνόλου. Μπορούμε όμως να κάνουμε πράξεις όπως είναι η τομή, η ένωση και η διαφορά ανάμεσα σε σύνολα, όπως τα ξέρουμε από την θεωρία συνόλων. Τώρα, το παράδειγμα που βλέπετε εδώ ορίζει το σύνολο α που παίρνει τις τιμές 2, 3 και 4 και το παράδειγμα που βλέπετε εδώ στη γραμμή 2 ορίζει το σύνολο β το οποίο παίρνει τις τιμές 2, 3, 4 και 5. Εντάξει. Στη συνέχεια, κυρίες και κύριοι, μπορούμε με τη συνάρτηση union να βρούμε την ένωση αυτών των δύο συνόλων, όπως περιγράφεται εδώ. Παρατηρήστε ότι το σύνολο 1, α, έχει το 1, 2, 3, αυτό έχει το 2, 3, 4. Το 2 και το 3 είναι και στα δύο σύνολα. Στην ένωση των συνόλων όμως, το 2 και το 3 θα μπουν μόνο μία φορά. Δεν παίρνουν 2 και 3 και 4. Εντάξει. Από την άλλη μεριά, εδώ παρατηρήστε ότι το 1 που είναι μόνο στο σύνολο α έχει μπει στο αποτέλεσμα και το 4 και 5 που είναι μόνο στο σύνολο β έχουν πάλι μπει στο αποτέλεσμα. Αυτό ακριβώς είναι η ένωση. Εντάξει. Νομίζω ότι μια απλή επανάληψη λίγο στη θεωρία συνόλων από αυτή που έχουμε διδαχθεί στο γυμνάσιο θα μας βοηθήσει όλους να τα θυμηθούμε λίγο καλύτερα.
Όπως επίσης με τη συνάρτηση intersection, τούτη εδώ, μπορείτε να βρείτε την τομή. Κοινά στοιχεία του συνόλου α και του συνόλου β είναι μόνο το 2 και το 3, που είναι αυτά και αυτά εδώ. Αυτά εδώ, οπότε θα πάρετε μόνο αυτό εδώ στο αποτέλεσμα. Και προσέξτε λίγο επίσης και την συνάρτηση της διαφοράς, το set difference, η οποία θα σας δώσει τη διαφορά β μείον α. Με λίγα λόγια, τα στοιχεία εκείνα του β, τα οποία δεν είναι στο α, ή ανάποδα όπως το έχω γράψει πώς το λένε, από κάτω, τα στοιχεία εκείνα του β, νομίζω ότι το είπα ανάποδα, ναι. Έχω τρέξει λίγο και τα έχω πει λίγο ανάποδα. Λοιπόν, η διαφορά όπως τη βλέπετε εδώ, α, β, σημαίνει ότι θέλουμε τα στοιχεία του α που δεν ανήκουν στο β, όπως είναι γραμμένο και εδώ, εντάξει. Ενώ τούτο εδώ σημαίνει τα στοιχεία εκείνα του β, τα οποία δεν είναι στο α. Εδώ θα πάρουμε σαν αποτέλεσμα το 1, με αυτό εδώ με τη γραμμή 6, όπως καταλαβαίνετε, έτσι όπως είναι γραμμένο το παράδειγμα εδώ, δηλαδή γράφοντας αυτό εδώ πέρα ανάποδα, θα πάρουμε το 4 και το 5. Προσέξτε λίγο, ενώ οι πράξεις ένωσης και τομής θα σας δώσουν το ίδιο αποτέλεσμα, η διαφορά έχει, η πράξη διαφορά θα σας δώσει διαφορετικό αποτέλεσμα, ανάλογα με τη σειρά που βάζετε τους τελεστέους. Να το δούμε λίγο και αυτό εδώ. Έχουμε λοιπόν το α, το σύνολο α, το οποίο έχει τα στοιχεία 1, 2 και 3. Έχουμε το σύνολο β, το οποίο έχει τα στοιχεία 2, 3, 4 και 5. Λοιπόν, μπορούμε να υπολογίσουμε την ένωση αυτών των δύο συνόλων χρησιμοποιώντας τη συνάρτηση union του α και του β. Περιμένουμε ότι η ένωση θα είναι όλα τα στοιχεία, απλά είχαμε πει ότι το 2 και το 3 που είναι εδώ και εδώ θα πάνε μόνο μία φορά, όπως είναι το σωστό. Μπορούμε επίσης να βρούμε την τομή τους με τη συνάρτηση intersection α, β, που είναι το 2 και το 3, τα κοινά στοιχεία δηλαδή. Να σας θυμίσω επίσης ότι αν εδώ αλλάξετε τη σειρά, θα πάρουμε πάλι το ίδιο αποτέλεσμα, ωραία. Όπως επίσης να σας θυμίσω ότι τούτο εδώ θα είναι πόσο. Ποια είναι η τομή του β και του β. Το σύνολο β, εντάξει, δεν αλλάζει κάτι. Ας το ξανακάνουμε με το α όπως ήταν πριν. Και επίσης, κυρίες και κύριοι, για να βρούμε τη διαφορά, θα καλέσουμε τη συνάρτηση, όπως συγγνώμη λίγο, set difference του α και του β. Εδώ σας το ξαναλέω, θα βρούμε τα στοιχεία εκείνα του α που δεν είναι στο β. Αν το α έχει τα στοιχεία 1, 2 και 3, αυτό που είναι στο α και δεν είναι εδώ στο β είναι μονάχα το 1. Το στοιχείο 1, να το. Εντάξει, το οποίο, κυρίες και κύριοι, είναι πολύ διαφορετικό το αποτέλεσμα. Αν κάνετε την κλίση της συνάρτησης με αυτόν τον τρόπο, αλλάξτε λέει τη σειρά των τελευταίων. Εδώ θα βρούμε τα στοιχεία του β που δεν είναι στο α. Με λίγα λόγια, αυτά που είναι στο β και δεν είναι στο α, αν θυμάστε, είναι το 4 και το 5. Αυτά εδώ τα νούμερα δεν υπάρχουν εδώ πέρα μέσα. Ενώ το 2 και το 3 που είναι στο α θα αποκλειστούν από το αποτέλεσμα. Αυτή, κυρίες και κύριοι, είναι μια μεγάλη επισήμανση που πρέπει να κάνουμε για αυτού του είδους το λογισμικό και αυτού του είδους τα προγράμματα. Ότι καταλαβαίνουν μαθηματικές έννοιες και σύμβολα και όχι απλά αριθμούς. Εντάξει, είναι, σας το ξαναλέω, ένα επίπεδο πάνω από ένα συνηθισμένο πρόγραμμα το οποίο απλά εκτελεί πράξεις με αριθμούς. Είτε είναι απλό κομπιουτεράκι, είτε είναι ένα ολόκληρο υπολογιστικό φύλλο. Άλλο πράγμα από το οποίο αξίζει να τονίσουμε, κυρίες και κύριοι, είναι το λεγόμενο καρτεσιανό γινόμενο. Θα το χρειαστούμε και αυτό αργότερα και σε αυτό το μάθημα, περισσότερο στους υπολογιστές 2 που θα κάνουμε το άλλο εξάμεινο. Λοιπόν, το καρτεσιανό γινόμενο, κυρίες και κύριοι, υπολογίζεται με τη συνάρτηση Cartesian product, τούτη εδώ. Προσέξτε λίγο ότι το α είναι σύνολο, το β είναι σύνολο, αλλά τα στοιχεία του καρτεσιανού γινόμενου είναι λίστες. Γιατί είναι λίστες και δεν είναι σύνολα? Καμία άποψη? Να το δούμε λίγο. Για κοιτάξτε. Γιατί είναι έτσι. Το 1, το 2 και το 3. Τι ήταν το β? Το 10 και το 20 εδώ. Αλλάζουν λίγο τα πράγματα. Το 10 και το 20. Ωραία. Ας καλέσουμε λοιπόν τη συνάρτηση Cartesian product. Για να πάρουμε σαν από τα ορίσματά της που είναι το α και το β. Τώρα, γιατί αυτό εδώ, τα στοιχεία αυτού του αποτελέσματος καρτεσιανού γινωμένου είναι λίστες? Προσέξτε λίγο, έχουμε εδώ άγκιστρο και εδώ άγκιστρο, που σημαίνει ότι
Το αποτέλεσμα του καρτεσιανού γινωμένου είναι και αυτό σύνολο. Τα στοιχεία του συνόλου όμως, γιατί δηλαδή δεν έχουμε άγκιστρα και εδώ, και εδώ, και εδώ, και εδώ, και ούτω καθεξής. Κάνουμε λίγο τούτο εδώ. Όπα, συγγνώμη λίγο. Αυτό εδώ είναι ένα. Όπα. Το κάναμε σωστά. Εδώ είμαστε. Ναι, ναι, ναι. Μπερδεύτηκα λίγο. Συγγνώμη. Ας πούμε ότι το Β τώρα είναι το 1 και το 20. Για κοιτάξτε λίγο. Ποιο είναι το καρτεσιανό γινόμενο? Τι παρατηρούμε εδώ, κυρίες και κύριοι? Ότι το πρώτο στοιχείο είναι το 1 και το 1. Δηλαδή, αυτό δηλαδή με αυτό. Μετά είναι αυτό με αυτό, το 1 και το 20. Με λίγα λόγια, μπορούμε να πάρουμε εδώ στα στοιχεία του μέσα ζευγάρια, μιας και έχουμε τέτοιες τιμές, όπου 7 εδώ είναι ίσα μεταξύ τους. Το ίδιο. Το 1 και το 1. Επομένως, αν ήταν σύνολο, δεν θα μπορούσε να γίνει πράξη. Δεν μπορούσαμε να πάρουμε δηλαδή. Με λίγα λόγια, τα στοιχεία εδώ θα πρέπει μεταξύ τους να είναι τι, σε αυτό το πρόγραμμα. Πρέπει να είναι τι, λίστες. Και όχι σύνολο στο καρτεσιανό γινόμενο. Πειραματιστείτε λίγο και μόνοι σας, κυρίες και κύριοι, με τέτοια παραδείγματα. Σας το ξαναλέω, θα τα χρειαστούμε λίγο έτσι, αυτά τα καρτεσιανά γινόμενα στα σύνολα και σε αυτό το μάθημα και στο επόμενο. Τέλος, κυρίες και κύριοι, υπάρχει μια απλή συνάρτηση cardinality, η οποία μας υπολογίζει το πλήθος των στοιχείων ενός συνόλου. Εντάξει, το πλήθος μπορεί να είναι, για παράδειγμα, 3 όπως είναι τούτο εδώ, 2 όπως είναι τούτο εδώ και ούτω καθεξής, εντάξει. Και μπορούμε βέβαια σε μια συνάρτηση να καλέσουμε μια άλλη συνάρτηση, να μας πει δηλαδή το πρόγραμμα ποια είναι η πληθυκότητα του καρτεσιανού γινωμένου α και β, που όπως βλέπετε, όπως είδαμε και πριν, είναι 6. Εντάξει, είναι το γινόμενο των πληθυκοτήτων. Αν το α έχει 3 στοιχεία και το β έχει 2, τότε